Όχι μάσκα, αλλά κεράσου να φορέσεις εσύ, παιδαρέ μου, θα σε γνωρίσω. Σούλη, πρόσεχε, γιατί συνοδεύομαι από ζηλιάρα που ξέρει και καράτε. Έλα βρέασε τις αγριάδες, ακόμα δεν πάτησα το πόδι μου στην Ελλάδα. Α, ήθελα να σου μιλήσω για αυτό το πράγμα. Άλλη φορά να προσέχεις σε ποιους αφήνεις στο σπίτι σου. Έννοια σου ξέρω, αλλά δεν θα το πετύχω αυτό το μπούστι τον Αχιλλέα, θα το πετύχω. Όχι και μπούστης, όχι. Τρόπος του λέγει, χρυσό μου. Από ό,τι κατάλαβα δεν θα τολμήσει να ξανάρθει εδώ. Μάλλον. Δεν πάμε να φύγουμε. Κάτσε, ρε παιδάκι μου, θα πάμε. Καλά είναι εδώ πέρα. Κάτσε να κάνω. Έλα. Εγώ φρίκα ψάχνω. Φρίκα, ναι. Σκέτο έτσι, δεν μου λέει τίποτα. Λοιπόν, κάτσε όμως γιατί μπορεί και να έρθει. Κάτσε να την περιμένεις. Ευχαριστώ. Δεν μου λες. Εσύ γύφτος έχεις μασκαρευτεί. Όχι καλέ, τι μασκαρεύτηκα, γνήσιος είμαι. Γνήσιος, αυθεντικός. Όχι καλέ, αυθεντικό, γνήσιος είμαι, πώς το λένε, πραγματικός. Σκάσε εσύ μωρή παλιορατσίστρια. Έλα εδώ μας, έλα εδώ. Έλα εδώ σε μένα που αγαπάω τις μειονότητες, έλα. Γι' αυτό είσαι μείον, Έλα σε τις αηδίες. Έλα, θες να φας κάτι, να πιείς, να πιείς. Να φαΐ, φαΐ. Φαΐ, Όχι καλέ, τι να με κάνουν αυτά εμένα, τίποτα, να πιάσω φαΐ την έκ, να πάω να χορτάσω γιατί Μανώλη νηστικό μ' αφήνει την έκυρα. Έλα εγώ για το χαρτίρι σου να πάω και θα σου φτιάξω ένα κρύο πιάτο. Πάμε μαζί στην κουζίνα. Όχι, σε παρακαλώ, καλύτερα πήγαινε να μαγειρέψει, εγώ θα περιμένω τη φρίκα. Πού του βρήκα αυτόν, ρε παιδί μου. Πω. Αϊ, τυριμπιτιμπιτιμπιτιμ. Αμά, καλό πράγμα είναι αυτό. Τι να κάνουμε, να χορέψουμε, όχι ρε παιδάκι μου, μετά, νηστικό αρκούδι δεν χορεύει, μετά μανάρι μου, μετά θα σε εξηγήσω. Άσε με να καπνίσω το τσιγαράκι μου, το φρίκα. Πολύ άσχημα, δεν μυρίζει. Σου φαίνεται. Είναι λίγο βαρύ βέβαια, αλλά όχι και άσχημο.